Και άλλον φιλοξενούμενο παίκτη αυτή τη φορά της Καλιθέας, ο Γιώργος Γιαλιτάκης. Ο λόγος σε σένα. Πράγματι, Μίλτο, μαζί μας έχουμε τον Κώστα Χατζηδίμπα. Είπε νωρίτερα πολύ εύστοχα ο συνάδελφος ο Μίλτος Θεοδοσίου ότι τις τελευταίες αγωνιστικές πάτε με σπασμένα φρένα. 7 αγώνες, 7 νίκες. Και το σημερινό μάτς για σας έχει και ένα επιπλέον κίνητρο. Αν κερδίσετε, περνάτε και στην κορυφή του βαθμολογικού πίνακα. Είστε έτοιμοι γι' αυτό? Καλησπέρα. Εντάξει, σίγουρα έχουμε 7 παιχνίδια και από την αρχή της χρονιάς κάνουμε μια καλή πορεία. Είμαστε έτοιμοι για κάθε παιχνίδι, βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, παίζουμε πάντα για τη νίκη και όλα καλά. Πού νομίζεις ότι μπορεί να κρυφτεί το σημερινό παιχνίδι? Εντάξει, σίγουρα στις λεπτομέρειες, όλα τα μάτια σε αυτήν την κατηγορία είναι πάνω κάτω τα ίδια. Μια καλή ομάδα σε μια καλή έδρα. Εμείς παίζουμε πάντα για να κερδίσουμε, να κάνουμε το παιχνίδι μας και πιστεύουμε στους εαυτούς μας και αυτό θα έρθει από μόνο του. Βλέπουμε δηλαδή ότι ο στόχος της Καλιθέας θα είναι πρωταγωνιστικός στη φετινή αγωνιστική περίοδο, έτσι. Ο στόχος μας είναι να γινόμαστε παιχνίδι με παιχνίδι καλύτεροι και ό,τι καλύτερο έρθει στο τέλος. Καλοδεχούμενο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Πάμε στην Καλιθέα. 4-2-3-1 η διάταξη για τον Λεωνίδα Βόκολο. Ο Στρέζος είναι ο γκολκίπερ, ο Βασιλούδης δεξιά, ο Ρώση αριστερά, ο Ευαγγέλου και ο Κύριας οι δύο κεντρικοί αμυντικοί, ο Μπουλούλης και ο Σαντάνα οι δύο ανασταλτικοί μέση, ο Μάλτσι δεκάρι δεξιά, ο Μανθάτης αριστερά, ο Ντεμέτριος και στην κορυφή ο Κυνηγόπουλος, ο Παναγιώτης Κυνηγόπουλος, 25χρονος, απόκτημα από την Ένωση Παραλιμνίου. Βλέπουμε και το πανό που μας δίνει ο σκηνοθέτης μας ο Γιάννη Τζανετής. Άλκιζης, σύνδεσμος φιλάθλων Χανιά, θύρα 4. Σφυρίζει η κυρία Αντωνίου. Τέλεση του Ντεμέτριου στο ύψος του πέναλτι. Γίνεται μια σύγχυση, τελικά καταφέρνει εκεί να βγάλει ο Ζιούλης για τον Φόμπι. Κλείστηκε ο Γκανέζος για τον Μπουλούλη. Ψάχνει την καλύτερη δυνατή επιλογή. Βρίσκει ωραία τον Μπαϊροβίτς, ξανά ο Μπουλούλης, τώρα θα γίνει το λάθος. Και ο Κυνηγόπουλος παίρνει, θα κάνει το σούτ, την μπάλα θα κοντράρει. Ο Κουτζαβασίλης τελικά θα μπλοκάρει. Κόρνερ για τα Χανιά με τον Τριανταφυλάκο. Καλοτραβηγμένο είναι, ο Στρέζος διώχνει, ο Βασιλόγιαννης ένα δυνατό σούτ. Θέλησε να ευνηδιάσει μπάλα λίγο έξω στο 24ο λεπτό. Και πάλι ο Βασιλόγιαννης απειλεί την εστία του Στρέζου. Θα χάσει χωρίς φάουλ και τώρα ο Κυνηγόπουλος. Ανοίγει το παιχνίδι για τον Ρώση, είναι πεσμένος. Ο Καρλίτος στον αγωνιστικό χώρο. Κυνηγόπουλος μέσα στην περιοχή. Θα κάνει ένα σούτ. Η μπάλα φεύγει ψηλά. Out. Στο 25. Κύριας βγαίνει δυνατά και κερδίζει. Περνά στον Ρώση. Ο Ρώση συγκλίνει. Ωραία ενέργεια. Κρατάει την μπάλα στην κατοχή. Το Ρώση θα κάνει και το σούτ με φάλτσο έξω. Στο 32. Ατομική ενέργεια από τον Ρώση. Βρήκε το χώρο. Χάσει χωρίς φάουλ. Ο Καρλίτο θα περάσει την μπάλα στον Παΐροβιτς μέσα στην περιοχή. Θα κάνει το γύρισμα για τον Βασιλόγιαννη. Απομάκρυνε ο Μπουλούλης σε πλάγιο. Επικίνδυνη φάση. Της απέφυγε τον Κογέτε. Κρατάει ο Μανθάτης. Τσιντώνης αποφεύγει. Ωραία τον Τσαμούρη. Κρατάει ο Τσιντώνης, είναι και φρέσκος. Μπαίνει στην περιοχή. Θέλει να κάνει το γύρισμα. Η μπάλα θα φτάσει στον Ντεμέτριους. Θα κάνει το σουτ στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Καλή φάση αυτή στο 41 για την Καλιθέα. Τελικά άφησε ο Κογέτε. Ο Τριανταφυλάκος με το δεξί θα γεμίσει πάνω στα χέρια του Στρέζου που μπλοκάρει. Βρέθηκε κάποιος στην πορεία της μπάλα. Τώρα πλέον για τους φιλοξενούμενους. Τελείωνται Μέτριους. Τελευταίο σφύριγμα από την κυρία Αντωνίου χωρίς καν να ολοκληρωθεί η φάση. Γι' αυτό διαμαρτύρεται ο Τσιντώνης. Παράξενο. Με το που εκτέλεσε ο Ντεμέτριους σφύριξε αμέσως στην λήξη του πρώτου ημιχρόνου η κυρία Αντωνίου χωρίς να έχει ολοκληρωθεί η φάση. Ξεσηκώνοντας τη λάδια διαμαρτυριών για τους φιλοξενούμενους. Το βλέπει πρώτη φορά, αλλά πριν συγκράτησε τους παίκτες του για να διαμαρτυρηθούν στην κυρία Ελένη Αντωνίου. Έτσι αποχωρούν στα αποδυτήρια οι δύο ομάδες. Είναι πολύ εκνευρισμένος πάντως ο Τσιντώνης. Εκτελεί ο Κογέντε στο πρώτο δοκάρι, γυριστή κεφαλιά έξω. Πολύ καλή ευκαιρία για την ομάδα των Χανίων με τον Ντεμέτριους. Αυτό στον Τσιντώνη και από εκεί στον Βασιλούδη.
Θα δοκιμάσει ένα σουτ χαμηλά, η μπάλα έξω. Στο 57. Μια καλή στιγμή από πλευράς Καλιθέας. Και οι τρεις στόπερ των Χανίων. Εκτελεί ο Κογέτε, καλοτραβηγμένο είναι το φάουλ. Η μπάλα θα περάσει από κοντά. Μεγάλη ευκαιρία που χάνει ο Μασούρας να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα στο 60. Ωραίο ο Βάρκας για τον Παράνο. Ο Κολλάς έχει περάσει στην επίθεση. Ο Βάρκας τώρα σε μια ατομική ενέργεια. Ωραία, μπαίνει στην περιοχή επικίνδυνα. Θα κάνει το γύρισμα, το πλάσε από τον Μπαϊρόβιτς έξω. Στο 74 η καλύτερη στιγμή για τα Χανιά στο δεύτερο μέρος. Ετοιμάζεται για την εκτέλεση, είναι καλή. Εντυπωσιακά ο Στρέζος διώχνει σε κόρνερ. Είναι από την εκτέλεση. Μπαϊρόβιτς. Ο Σιούλης θα σηκώσει για τον Κολά. Κύριας με το κεφάλι. Κατέβασε ο Τσιντώνης και τώρα ο Κονέ. Θα περάσει την μπάλα για τον Μαρουκάκη. Θέλει να μπει επικίνδυνα στην περιοχή, αλλά δεν τα κατάφερε.